Καλημέρα. Εδώ να σας παρουσιάσω τη σγουρή λαχανίδα, το γνωστό κέιλ στα λατινικά. Στα λατινικά επίσης η ονομασία του είναι μπράσικα ολεράκια βάρα κεφάλα, δηλαδή ακέφαλο λάχανο. Αυτό που είναι ιδανικό στην κατανάλωση από αυτό είναι τα φύλλα του. Αυτά εδώ τα φυλαράκια κάνουμε στην κομιδή. Είναι πολύ τρυφερά, τα γανά, έχουν ωραία γεύση. Εδώ έχουμε μαζέψει για την αυριανή μας σαλάτα, κυριακάτικη σαλάτα. Η παραγωγή του είναι, κοιτάξτε εδώ τρυφερότητα, είναι πολύ ωραίο το φύλλο. Σαλάτα, μαζεύουμε έτσι εδώ. Τα κοτσάνια μπορείτε να τα αφαιρέσετε. Αφαιρούμε τα κοτσανάκια. Και κρατάμε μόνο αυτό εδώ. Πλούσιο σε βιταμίνη C, πλούσιο σε πρωτεΐνη, φυτικές ίνες, είναι όπλο κατά του καρκίνου του παχαίου εντέρου, έχει πάρα πολλές καλές ιδιότητες, πάρα πολύ καλά στοιχεία. Τη συνιστούμε ανεπιφύλακτα να την καλλιεργήσετε, πολύ εύκολο στο κυπάκο σας. Εγώ έχω βάλει αυτές τις σειρές, τώρα ξεχειμώνιασαν, θα πάνε τώρα πλέον για ανθοφορία και σποροπαραγωγή το καλοκαίρι. Και αυτά ρε παιδιά, καλλιεργήστε την. Αν θέλετε σποράκια, σπορίτες Κοζάνης, έχουν άφθονες σπόρες να σας χαρίσουν. Θα μας βρείτε στο Facebook και στο TikTok. Την καλημέρα μου.